τσακώνεις, φίλε. Αφού λέει slow stick, slow. Τι σου λέω, της βγάλεσε και τόσο αέρα. Πέρναγε ξεράπια. Να, εκεί το πιάνεις, τσακ, κάνεις μέχρι και το πιάνεις. Ή πάει εκεί ως εκεί με το τέτοιο και το μπακούει πάει κλακ στον αέρα. Δηλαδή με τέτοιος δεν πρόκειται να μάθεις να πετάς. Πέτα. Ρε μαλάκα, αφού μόνο του πετάει, να το. Πέτα και εσύ σου λέω, και εσύ μπορείς, αλλά φοβάσαι. Μην βάζεις κινητήρα, Μπάμπη, θα σε λιώσω. Είναι η οροσιλία. Δεν είναι η Ρωσιλία, ρε φίλε, να βάζεις κινητήρα σε ένα αεροπλανάκι πετάει χωρίς κινητήρα. Θα κατέβει. Μπορεί. Αυτός που είχε εναλλακτική να τον πάρει κοπέλα του από κάτω. Πάρε να φύγεις από εδώ και να προσγειωθείς κάτι και να θες να μαζέψεις και το αυτοκίνητο. Φίλε, πέτα λίγο αυτό το μοντέλο να δεις τι Όχι ρε γάμισε τώρα, θα πάρω μάλλον πετάξω άστο, είναι ξένο αυτό. Να σπάσουμε κάθε κόμμα. Πάπη, ξέρεις, η μπαταρία είναι με ζολοτέιπ κολλημένη. Α, ναι. Πες υγρασία θα ξεπλανείς. Μαλάκα μήπως αυτό τώρα έπρεπε να είναι μέρος μια τριχιά, ξέρεις. Θα τον μαζεύω. Εσύ έτσι κατάλαβες. Τι ώρα λέξεις, τι ώρα. Φέρ' το λέει, Δεν το πιάνω. έχει το κάνω, Θα έχει. στολάρει και θα στολάρει. Κοίτα εδώ. Σπυρό, εδώ κοίτα Τώρα ρε ξέρω μαλάκα το τι πρόσωπο. κάνει. Αστεία φύγει. Σπυρό, κοίτα εδώ. Τι έγινε. Του λέω στον Μπέκο εδώ ρε. Φέρ' το. Εκεί που ήρθε και έκατσε, εγώ ξανασκόλ και πάλι, του πήγα πάνω. Το κατέβει το παιδί. Θα έρθει τώρα, περίμενε. Κάν' το down. Και ανάποδα, μαλάκα. Η κοπή αυτή. Ναι, τι ώρα λέξεις, τι ώρα. Μαλάκα θα το έπιανα τώρα. Ναι. Εσύ γιατί βάζεις κινητήρα ρε χαμένα. Φέρ' το τώρα, φέρ' Τώρα, το κύριε, τώρα. Πιάσ' ρε! Έλα ρε μαλάκα, αυτή είναι προσγείωση. Τόσο τέτοιο ρε μαλάκα, βάζει τον αιμόπτερα. Το προσγειώσε ωραία πάντως ρε φίλε, έχεις παράπονο. Μπήκε στο πάρκινγκ. Κάνε. Πού είσαι κύριε μαλάκα. Έλα μωρέ, τώρα σε ενόχλησα εγώ. Εγώ απλά έρχομαι για προσγείωση, να κάνω ένα touch and go ακόμη. Μην γίνει κάτι θα της φέρει μετά. Το δες, Τι να δω ρε. το πήρες, Το πήρα. Το πήρα. το δες το touch and go. Έλα κάνε. Κάνε, εγώ απομακρύνομαι τελείως.